εθνική ενδυμασία των Ελλήνων αγωνιστών του 1821, η φουστανέλα, αποτελείται από λευκή, πολύτυχη φούστα που έφτανε μέχρι τα γόνατα και την συναντούσαμε κυρίως στην Πελοπόννησο, στην Αττική και στη Στερεά Ελλάδα. Η στολή αποτελείται από το καπέλο, το φάριο, φτιαγμένο από κόκκινη τόχα με μεταξωτό μαύρο θύσανο. Το κόκκινο χρώμα του φάριου και το μαύρο του θύσανου συμβολίζουν αντίστοιχα τις θυσίες, το αίμα, το πένθος και τα δάκρυα των Ελλήνων στο βωμό της ελευθερίας κατά τα χρόνια της τουρκοκρατίας. Κάμισο, ο υποδίτης, λευκό, με μεγάλο άνοιγμα μανικιών. Το γυλαίκο, φέρμελι, με κεντήματα υψηλής και σπάνιας χειροποίητης τεχνικής, με λευκά και επίχρυσα νήματα, έχει διάφορα σχέδια μεγάλης παραδοσιακής και λαογραφικής σημασίας. Η φουστανέλα από λευκό ύφασμα 30 μέτρων. Οι δίπλες της φουστανέλας είναι 400, όσα δηλαδή και τα χρόνια της τουρκοκρατίας. Τόσο βαρύς ήταν ο ζυγός και τόση η λαχτάρα για λευτεριά του βουλωμένου γένους, ώστε για κάθε χρόνο σκλαβιάς που περνούσε, χρωστείτε το κρυφά και μία πιέτα στη φουστανέλα. Εκτός της Ευζωνικής, τηρεί την βραχοχωρική νησιώτικη στολή, τη στολή των Μακεδονομάχων, η οποία φέρεται από Εύζωνες κατά την εκτέλεση υπηρεσίας στη χειμερινή περίοδο και τη στολή των Βαλκανικών Αγώνων, η οποία χρησιμοποιείται την θερινή περίοδο.